Λοιπόν, παιδιά, γεια σας. Η Σοφία μου είχε πει να σας δείξω μυστικά στο Brookhaven, οπότε θα σας δείξω σήμερα. Χθες μου το είπε, δεν θυμάμαι τι ώρα. Οπότε σήμερα θα σας δείξω τα μυστικά που ξέρω εγώ στο Brookhaven. Λοιπόν, κάτω να βάλω λίγο μουσικούλα. Το πρώτο μυστικό είναι, άμα πάτε εδώ πέρα στο μετρό, κάτω εδώ, πατήσατε τη στάση. Εδώ τώρα θα σας ανοίξει και θα μπορείτε να περάσετε και θα είστε εδώ μέσα, που παλιά εδώ πέρα το προηγούμενο χρόνο στα Χριστούγεννα είχε ένα, πώς να το πω, μια ταμπέλα που έγραφε Merry Christmas και σε πήγαινε κάπου ψηλά. Τώρα δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει ένα διαφορετικό μέρος, θα σας δείξω μετά. Και αυτό είναι το πρώτο μυστικό, ναι. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο μυστικό. Που το επόμενο μυστικό είναι εδώ πέρα, στη πισίνα. Που άμα πέσετε εδώ πέρα στη πισίνα, εδώ πέρα, θα υπάρχει ένα πέρασμα που σας πάει εδώ πέρα. Που εδώ πέρα, άμα έρθετε και ανοίξετε αυτό, θα είστε εδώ πέρα. Παίρνονται από το σχολείο. Και άμα εδώ πέρα ανοίγετε, και εδώ πέρα μετά, εδώ πέρα έχει μια, που άμα πατήσετε τη λάμπα, θα ανοίξετε. Και θα μπορείτε να μπείτε εδώ μέσα. Ναι. Πάμε στο επόμενο μυστικό. Βασικά, εδώ είναι που εκτός και από εδώ σας πάει και στην τράπεζα. Εδώ πέρα πάνω. Και κλέβετε την τράπεζα απλά. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, περιμένετε. Το επόμενο μυστικό είναι στο νοσοκομείο. Είναι στο νοσοκομείο εδώ πέρα. Άμα ανεβείτε εδώ πέρα πάνω και πάτε εδώ πέρα, ναι. Άμα δείτε εδώ πέρα, άμα ανεβείτε εδώ πέρα, θα υπάρχει μια πόρτα, ένα σπασμένο τζάμι και θα πάτε εδώ πέρα. Και εδώ πέρα μπορείτε να κατεβείτε, που είναι το νοσοκομείο. Πάμε στο επόμενο μυστικό που είναι το Town Hall. Και εδώ πέρα, άμα πάτε πάνω εδώ πέρα σε αυτή την κολόνα πίσω, θα υπάρχει ένα πράσινο κουμπί. Από άμα το πατήσετε, θα ανοίξει αυτό εδώ. Θα κλείσει μέσα, θα κλείσει. Και ανεβαίνετε εδώ πέρα και είναι τα λεφτά. Και είναι λεφτά. Και έχει λεφτά, ναι, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, αυτό είναι το επόμενο μυστικό. Πάμε στο άλλο μυστικό. Λοιπόν, το άλλο μυστικό τώρα θα σας δείξω αυτό που σας έλεγα πριν με τα Χριστούγεννα, που είναι στο σχολείο. Και άμα πάτε εδώ πέρα στο σχολείο, εδώ πέρα, άμα πάτε εδώ πέρα, σε αυτό το τοίχο, θα μπορείτε να περάσετε μέσα. Και βλέπετε εδώ λέει Merry Christmas and Happy Holidays. Και άμα πάτε πάνω του, θα σας αναβάσει εδώ πέρα πάνω. Και μετά αυτό το δώρο μετά θα πέσει κάτω. Και ναι, αυτό είναι το επόμενο. Και αυτό είναι το μυστικό. Πάμε τώρα σε ένα άλλο που είναι στη θάλασσα. Οπότε πάμε στη θάλασσα. Να το κάνω λίγο γρήγορα. Εδώ πέρα σε αυτή τη θάλασσα, στο σπίτι 30. Άμα πάτε σε αυτό το σπιτάκι, στο camp, εδώ πέρα και μπείτε, θα ανοίξετε και ανοίξετε αυτή και μπείτε στο μπάνιο. Άμα ανέβετε εδώ πέρα πάνω και επιδείξετε, θα έχει αυτό το πέρασμα που είναι μια κούκλα και αυτά. Πάμε στο επόμενο μυστικό. Το επόμενο μυστικό είναι εδώ πέρα πάλι, στη θάλασσα. Που άμα πάτε σε αυτό το πέρασμα που είναι εδώ πέρα, θα χρειαστούμε φακό εδώ πέρα. Και πάτε εδώ πέρα. Και πάτε ευθεία εδώ πέρα. Εδώ πέρα στα βράχια ανοίγει αυτή η πόρτα. Και μπαίνουν σε αυτό το μυστικό πέρασμα. Πάμε στο επόμενο μυστικό. Αλλά νομίζω αυτά ήταν. Ναι. Πάμε σε ένα άλλο μυστικό τώρα.
Πού? Αυτά ήταν νομίζω. Α, ναι, όχι. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω κάτι. Ναι, μυστικό. Πέρα. Άμα πάτε στη βιβλιοθήκη εδώ πέρα και ανεβείτε εδώ πέρα πάνω, θα έχει, όχι, από εδώ νομίζω. Είναι εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Πού είναι? Τέλος πάντων. Κάπου εδώ πέρα. Πού είναι τώρα? Πού είναι? Γάμο το. Εδώ πέρα είναι. Το βγάλανε. Τέλος πάντων, παιδιά. Άκυρο. Δεν ξέρω τώρα αν έχει βγει αυτό το μυστικό. Δεν ξέρω. Και ναι, αυτά ήταν τα μυστικά. Τώρα δεν ξέρω, είμαι μόνος, ναι. Ναι, αυτά. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας. Και αυτό το βίντεο το έκανα επειδή μου είπε η Σοφία να το κάνω. Α, όχι, ξέχασα και ένα άλλο μυστικό. Λοιπόν, άμα πάτε στο βενζινάδικο. Πού είναι τώρα, έχω ξεχάσει κάτι. Α, ναι, εδώ πέρα. Πάτε εδώ πέρα στο βενζινάδικο, δίπλα από το food mart. Εδώ πέρα, άμα πάτε εδώ, ανοίγει αυτή η πόρτα. Και μπαίνετε μέσα. Αυτό ήταν το βίντεο, γεια σας.